Ένα 24ωρο μετά την πυρκαγιά στον ασώματο του Δήμου Φίνικα, που κατέκαψε 50 στρέμματα ελαιώνων και 10 στρέμματα χορτολιβαδικής έκτασης, οι πυροσβέστες ήρθαν και χθες το βράδυ αντιμέτωποι με τις πύρινες γλώσσες, αυτή τη φορά στο Βυζάρι του Δήμου Κουριτών. Και αφορούσε τα χωριά βέβαια Βυζάρι, Φουρφουράς, Άγιος Ιωάννης, Πετροχώρη, αυτές τις περιοχές αυτών των χωριών. Η φωτιά ξεκίνησε λίγο μετά τις 9 το βράδυ και πήρε γρήγορα μεγάλες διαστάσεις, αφού οι άνεμοι που έπαιρναν στην περιοχή έφταναν τα 7 μποφόρ. Η κινητοποίηση ήταν μεγάλη, με 22 άνδρες, 10 αυτοκίνητα και ένα βιτιοφόρο να σπέβδουν άμεσα στο σημείο, ενώ και οι ίδιοι οι κάτοικοι ρίχτηκαν στη μάχη με τις φλόγες για να περισσώσουν τις περιουσίες τους. Είναι γεγονός ότι αυτή την εποχή, επειδή ακριβώς και οι καιρικές συνθήκες είναι αυτές που είναι, δηλαδή ο ισχυρός άνεμος, δημιουργεί πρόβλημα στο θέμα της πυρόσβεσης. Γι' αυτό ακριβώς θα πρέπει να προσέξουμε αυτή την περίοδο και ειδικά στο νότιο κομμάτι του νομού. Είναι αυτή η περίοδος από μέσα Ιουλίου μέχρι μέσα Αυγούστου που κυρίως το πρόβλημα το έχουμε στο νότιο μέρος. Στο παραπέντε γλίτωσε από τη μανία της πύρινης λέλαπας και ένα υπόστεγο στο Πετροχώρι με 100 ζώα. Η φωτιά τέθηκε υπό έλεγχο λίγο μετά τις 3 τα ξημερώματα, κατακαίοντας το πέρασμά της 1000 στρέμματα ελαιώνων, ενώ στο σημείο παραμένουν σήμερα 8 αυτοκίνητα, 14 άνδρες και ένα πεζοπόρο τμήμα από το Ηράκλειο. Οι πρώτες ενδείξεις κάνουν λόγο για εμβρισμό. Εν τω μεταξύ, σε εγρήγορση βρίσκεται η Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας της Νομαρχίας Ρεθύμνου, η οποία και φυστά την προσοχή των πολιτών, κάνοντας παράλληλα έκκληση προκειμένου συνολικά να λαμβάνονται όλα τα προληπτικά μέτρα για την αποφυγή εκδήλωσης πυρκαγιάς. Απευθύνουμε και έκκληση καταρχήν στους πολίτες να προσέχουν, αλλά και να ειδοποιούν, να ενεργοποιούνται σε περίπτωση που διαπιστώσουν ότι υπάρχει πυρκαγιά. Και βέβαια οι υπηρεσίες θα πρέπει να ενεργοποιηθούν, όπως και οι Δήμοι και όλοι εκείνοι που ασχολούνται με τη δασοπυρόσβεση, για να μπορέσουμε να αποτρέψουμε πυρκαγιές ή εάν υπάρξουν πυρκαγιές να τις ελέγξουμε όσο το δυνατόν συντομότερα. Τα μέτρα και οι έλεγχοι εντατικοποιούνται ιδιαίτερα στα νότια του νομού, όπου κάθε χρόνο πλήττονται από καταστροφικές πυρκαγιές. Τόσο το μεικτό συνεργείο που αποτελείται από το στρατό, την αστυνομία και την πυροσβεστική, όσο και όλες τις άλλες υπηρεσίες που εμπλέκονται. Να ενεργοποιήσουν περισσότερο τους εθελοντές που βγαίνουν σε περιπολίες προς την περιοχή αυτή, να εντάξουμε μέσα στο σύστημα όσο μπορούμε τουλάχιστον παράλληλα με τα άλλα καθήκοντά τους τις περιπολίες τις αστυνομικές και βέβαια να ενεργοποιήσουμε τους Δήμους και να σημάνουμε κατά κάποιο τρόπο συναγερμό για τις μέρες αυτές που θα έχουμε και έχουμε δίκτυ 4. Εμείς παροτρύνουμε συνεχώς τους πολίτες και σχεδόν τους εκλιπαρούμε να μας βοηθήσουν στην πρόληψη περισσότερο, να προσέχουν οι ίδιοι να μην βάλουν φωτιές, αν δουν κάποιο και βάζει να ειδοποιούν άμεσα την πυροσβεστική και να μας καταγγέλνουν αυτό που τη βάζει, να πιάσουμε και κανένα εμπριστή επιτέλους. Καθοριστική είναι η συμβολή των εθελοντών, οι οποίοι κάνουν καθημερινά περιπολίες στην Ήπεθρο.